Ο τελευταίος αγώνας της βραδιάς, σημαντικός για τον τίτλο της κατηγορίας έως το 70 κιλά με κανονισμούς K1. K1 Max για την ακρίβεια. Δίκας, Λάμπης Δίκας, Γιάννης Εμίνοφ με διαιτητή τον κύριο Κοτανίδη. Τρεις γύροι των 2 λεπτών με κανονισμούς K1 Max. Με το διαιτητή τον κύριο Κοντανίδη να τους κάνει τις απαραίτητες συστάσεις για τους κανονισμούς. Πριν ξεκινήσει ο αγώνας, δώστε τα χέρια και ξεκινάμε. Πρώτος από τους 3 γύρους. Blue black το shorts για τον Εμίνοφ, τον Γιάννη Εμίνοφ. Μαύρο shorts με λευκά τελειώματα για τον Λάμπη Δίκα. Λάμπης Δίκας μας έρχεται από τα Γιαννιτσά, γεννημένος το 2002, 20 ετών. Προπονητής του Λεβάν Γκουρούλη, 1,70-63 κιλά. Με ευρωπαϊκές διακρίσεις στις ομοσπονδίες Ίσκα και Ήπτα. Γιάννης Εμίνοφ, με τον σεβόν ο Λίκος Γκουλφ, από τους μονομάχους Περέας της Θεσσαλονίκης, με προπονητή τον Αλέξανδρο Γεωργιάδη, γεννημένος 14 Τρίτου 1999, 1,78-68 κιλά, με συμμετοχές και σε αγώνες πυμαχίας και kickboxing με 19 αγώνες, 17 νίκες, 2 αγώνες, 2 νίκες στην πυγμαχία. Αρκετά χτυπήματα σε αυτό το πρώτο γύρο και με γροθιές και με λακτίσματα και από τους δύο μαχητές. Δεξί κροσέ. Πήγε να κάνει και μία γονατιά στον αέρα ο Δίγκας. Το reverse, καλό δεξί uppercut από τον Δίγκα. Πολύ καλό το δεξί uppercut. Επιχείρησε λίγο πριν το χτύπημα αυτό να κάνει ένα reverse kick. Καμπανάκι και δεύτερος γύρος. Επιχειρεί να ευνηδιάσει τον Εμίνοφ με γονατιά. Δεξί κροσέ. Αριστερό κροσέ τώρα. Πολύ δυνατά χτυπήματα και από τις δύο πλευρές. Και από τον Δίκα και από τον Εμίνοφ. Με τον Δίκα να προσπαθεί να κάνει τζαμπ με γονατιά. Γονατιά τώρα και ο Εμίνοφ.
Πολύ δυνατή μονομαχία πάντως, εξαιρετική μαχητές και οι δύο. Χτυπήματα, αρκετά χτυπήματα έχουμε δει και με γονατιές. Low kick τώρα, πάλι γονατιά από τον Δίγκα. Low kick και από τον Εμίνοφ. Δεξιδирect τώρα από τον Εμίνοφ. Γιάννης από τους Φιλάβλους για τον Γιάννη Εμίνοφ. Όμως ο Δίγκας προσπαθεί με τα χτυπήματά του να σταματήσει τις φωνές αυτές. Πολύ καλό reverse, πολύ καλό χτύπημα. Πήγε να ευνηδιάσει τον Εμίνοφ. Λάκτισμα από τον Δίγκα, χτύπημα με γροθιά από τον Εμίνοφ. Καμπανάκι. Τέλος του δεύτερου γύρου. Ένας ακόμα συναρπαστικός γύρος για τον Λάμπη Δίγκα και τον Γιάννη Εμίνοφ, που πολύ δύσκολα θα δώσουμε την εκτίμησή μας για το ποιος είναι ο καλύτερος αυτό το γύρο. Ένα μοιρασμένο παιχνίδι μέχρι στιγμής. Ένα από τα μοιρασμένα παιχνίδια που είδαμε αυτή τη βραδιά, την εξαιρετική βραδιά από το κλειστό στάδιο του Μακεδονικού. Μια σπουδαία διοργάνωση. Η τελευταία στάση του διαιτητή. Ο τελευταίος γύρος έτοιμο να ξεκινήσει. Τρίτος και τελευταίος γύρος. Και ξεκινάνε με χαμηλά αναχτίσματα και οι δύο. Δίγκας, Εμίνοφ. Μάχη. Σώμα με σώμα. Γονατιά από τον Εμίνοφ. Δεν πέτυχε γονατιά αυτή με τον τζάμπ που έκανε ο Εμίνοφ. Τον κρατάει ο Δίγκας. Τους χωρίζει ο διαιτής. Low kick με το δεξί από τον Δίγκα. Δεν δουλεύει εκεί ο Εμίνοφ την κορακόρτα, συνεχόμενα uppercut. Ψηλό καλό δεξιλάκτημα από τον Δίγκα. Κλείνεται ο Εμίνοφ. Πάει να βγάλει ψηλή γονατιά με άλμα, αλλά είναι κουρασμένος. Reverse kick με reverse γροθιά. Back fist, αλλά δεν κατάφερε κάτι ουσιαστικό ο Εμίνοφ. Εντάξει, έχει έρθει και η κούραση τώρα. Είναι ο τελευταίος γύρος. Πάμε να μπούμε στο τελευταίο λεπτό του αγώνα. Επίθεση από τον Δίγκα, αριστερό direct, ένα άπλο στο χέρι του κι άλλο αριστερό direct από τον Εμίνοφ. Είναι πιο ψηλός, θα πρέπει να δουλεύει αυτά τα ίσα χτυπήματα, να κρατάει σε απόσταση ασφαλείας όσο μπορεί τον Δίγκα. Κι άλλα direct που όμως δεν αποτρέπουν τον Δίγκα να κάνει επίθεση είτε με τα χέρια είτε με τα πόδια. Τα χτυπήματα του Δίγκα. Τελευταία δευτερόλεπτα του αγώνα. Τα δίνουν όλα για τις τελευταίες εντυπώσεις. Και το καμπανάκι. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε αναμέτρηση. Όχι, συγγνώμη, υπάρχει ένας ακόμα γύρος.
Συγγνώμη, αλλά εδώ πέρα είναι 5 γύρι των 2 λεπτών. Και αφού είναι για τη ζώνη. Τέταρτος γύρος αυτής της μεγάλης βραδιάς. Είναι για τη ζώνη του πρωταθλητή, οπότε είναι 5 γύρι και όχι 3 που είχα αρχικά αναφέρει. Οπότε η αναμέτρηση είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Οι δύο αυτοί kickboxer δίνουν να έχουν πολλές δυνάμεις. Με το ίδιο στυλ που ξεκινήσανε, με το ίδιο συνεχίζουν. Ένα πολύ επικίνδυνο ψηλό χτύπημα από τον Δίγκα. Δεξί κροσέ από τον Δίγκα και άλλο δεξί κροσέ από τον Δίγκα. Είναι κουρασμένος ο Εμίνοφ. Δείχνει να είναι κουρασμένος. Πάντως σε αυτόν τον τέταρτο γύρο δεν έχουμε δει και πολλά χτυπήματα από τον Εμίνοφ. Επιθετικός ο Δίγκας. Δείχνει κουρασμένος ο Γιάννης Εμίνοφ. Low kick, χαμηλό λάκτισμα από το Δίγκα στο πόδι, το αριστερό πόδι του Εμίνοφ. Ολοκληρώνεται και ο τέταρτος γύρος. Ένας καλός γύρος για τον Λάμπη Δίγκα. Ο πρώτο τελευταίος γύρος βραδιάς. Θυμίζω είναι για τη ζώνη του πρωταθλητή της Ομοσπονδίας της ΕΟΜΑ Πάση Δύναμη. Πάρα πολύ γρήγορα μπαίνει να αγωνιστεί ο Λάμπης Δίγκας. Είναι έτοιμος, περιμένει. Λέγαμε προκλητικά περιμένει σχεδόν στο κέντρο του ring τον Γιάννη Εμίνοφ, που έχει ένα μικρό τραυματισμό. Κάτω από το μάτι το κοιτάει ο προπονητής του. Πέμπτος και τελευταίος γύρος. Μπαίνει γρήγορα με κροσέ. Δεν είναι ευστοχή βέβαια, αλλά μπήκε με δεξί κροσέ ο Δίγκας. Πολύ καλό! Αριστερό ψηλό λάκτισμα. Ζαλίστηκε προσωρινά, έτσι πως έδειξε ο Εμίνοφ. Συνεχίζει με ψηλά λακτίσματα ο Δίγκας. Δεξί γονατιά, δεξιά γονατιά. Χαμηλό λάκτισμα. Σίγουρα θα συμμετέχει και ψηλά με γροθιές. Ο Δίγκας, πολύ καλά χτυπήματα, αποτελεσματικά από το Δίγκα. Τώρα πρέπει να αντιδράσει αισθηκτωδώς ο Εμίνοφ. Κουρασμένος, ζαλισμένος ως ένα σημείο. Ο Δίγκας επιμένει, τον έφερε στη γωνία. Προσπαθεί να φύγει, αλλά χωρίς γροθιές, απλά να σπρώξει ο Εμίνοφ. Low kick, χαμηλό στο πίσω μέρος του ποδιού, στο μοιραίο δικέφαλο. Ένα δεξιά uppercut. Να, μετά από αρκετή ώρα ένα δεξιά uppercut επιτυχημένο από τον Εμίνοφ. Δίγκας. Low kick, μεγάλο χτύπημα, καλό, αλλά η άμυνα περίμενε εκεί του Εμίνοφ. Τελευταία δευτερόλεπτα του αγώνα. Επίδεση, συνεχόμενη επίδεση από τον Δίγκα.
Τα τελευταία αυτά δευτερόλεπτα, πολύ κρίσιμα. Έχει πολλές δυνάμεις ο Δίκας. Περισσότερες φαίνεται από τον Εμίνοφ. Τέλος του αγώνα. Με καλύτερη εμφάνιση του Λάμπη Δίκα. Ουσιαστικός, αποτελεσματικός, με καλές γροθιές και υπέροχα λακτίσματα. Εκτιμώ ότι ο Λάμπης Δίκας ήταν ο νικητής του παιχνιδιού, το τελευταίο παιχνιδιού της απόψινής αναμέτρησης, και θα φορέσει τη ζώνη. Η ζώνη της Fight League στην κατηγορία έως 70 κιλά. Σεβασμός, άλλο σεβασμός στους δύο μαχητές που ανταλλάσσουν αγκαλιές, χειροκροτήματα. Ο ένας πηγαίνει απέναντι στην άλλη γωνία του άλλου προπονητή. Αυτό λέγεται, θα λέγαμε, αθλητισμός, σεβασμός, πειθαρχία, παιδεία. Αυτά τα μαχητικά αθλήματα το δίνουν, και όπως πάμε στον τελικό νικητή. Περνάμε στην επίσημη απόφαση των κριτών. Νικητής λοιπόν με ομόφωνη απόφαση ο Λάμπης Δίκας. Θα είναι ο πρωταθλητής, θα φορέσει τη ζώνη του πρωταθλητή της κατηγορίας στους 70 κιλά. Και ο αντίπαλός θα του σηκώσει Λάμπης Δίκας. Ο πρωταθλητής, ο νέος πρωταθλητής στην κατηγορία των μεσαίων βαρών και One Max Fight League. Την απονομή θα κάνει ο Αθανάσιος Κουτσουρίδης από την Hanby Protection. Ο κύριος λοιπόν Κουτσουρίδης κάνει την απονομή. Η βραδιά μας έκλεισε με πραγματικά ένα υπέροχο παιχνίδι ανάμεσα στον πρωταθλητή πλέον Λάμπη Δίκα και τον Γιάννη Εμίνοφ. Ένας σπουδαίος αγώνας, αλλά όλα τα παιχνίδια ήταν καταπληκτικά. Σε ένα κατάμεστο στάδιο, το στάδιο του Μακεδονικού. Κάπου εδώ θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλους τους χωρικούς, τους βασικούς χωρικούς, την Aegean Eurocross, το Βεζινάδικο, του Κώστα Χρήστου, του Χρήστου Κώστα, την Κώστα Χρήστο λοιπόν από το Eurocross και το Βεζινάδικο του ως βασικός χωρικός, τον
του Μιχαηλίδη Μπεζάν, Solar, τα φωτοβολταϊκά. Τάιτλ, Σολάκης Χρήστος, τον εξοπλισμό των μαχητικών αυλημάτων. Netcom και Guard. Και τα κλαμπ διασκέδασης του Βασίλη Βαρσάμι, του Γιώργου Κελίδη, Κάσπερ, Σουίτα, Νάος, Νουν, Μπλάνκ και Μήλος. Όλοι δώσανε το δικό τους παρόν. Σπουδαίοι διαιτητές, με αρχικό θα λέγαμε τον κορυφαίο του Αλμασίδη, Ζωγόπουλος, Βαβακίδης, Κοτανίδης. Και βέβαια την καρδιά της διοργάνωσης, τον Γιώργο τον Σαριανίδη, με διοργανωτή, υπεύθυνο διοργάνωσης, τον Χαράλαμπο Ζωντοβίδη. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, κάπου εδώ ολοκληρώνουμε την αναμέτρηση, τη σπουδαία αυτή διοργάνωση. Από το Μάκη Κολέτρα, από το σχολιασμό και την περιγραφή, να είστε όλοι καλά, γεια σας.